Δεν θα σας πω πάρα πολλά πράγματα. Ένα πράγμα. Προς όλους τους πολίτες του νομού Αργολίδας. Μείνετε στο σπίτι σας. Έχουμε κερδίσει μια μικρή μάχη. Έχουμε κι άλλες μπροστά μας. Αυτός ο μήνας είναι πάρα πολύ κρίσιμος. Όμως σας διαβεβαιώ ότι είμαστε όλοι εδώ. Είμαστε όλοι εδώ για εσάς και το νοσοκομείο είναι τόσο στελεχωμένο από ανθρώπινο δυναμικό και από μηχανήματα που δεν μπορείτε να φανταστείτε. Οπότε σας παρακαλούμε, μείνετε για να κρατηθούμε κι εμείς όρθιοι. Μείνετε σπίτι. Σας δηλαδή, ευχαριστούμε πολύ. Μπορούμε οι Αργολιδείς να είναι σίγουροι ότι σε οποιαδήποτε περίπτωση θα βρουν την ανταπόκριση από το νοσοκομείο. Ναι, δεν θα πρέπει να είναι σίγουροι οι Αργολιδείς, θα πρέπει να είναι απόλυτα σίγουροι. Όλο το προσωπικό, γιατροί, μηχανήματα. Είχαμε το χρόνο ευτυχώς να στελεχώσουμε και να φτιάξουμε και να προετοιμάσουμε το νοσοκομείο μας έτσι ώστε να είμαστε τόσο έτοιμοι όσο είναι και νοσοκομεία των Αθηνών. Επίσης, να σας πούμε δύο λόγια για το μηχάνημα. Ναι. Το μηχάνημα, να ξέρετε ότι είναι το πρώτο που ήρθε στην Ελλάδα. Άρα καταλαβαίνετε πόσο έτοιμοι είμαστε. Και είναι εδώ για να κάνουμε πολύ γρήγορη διάγνωση και να δρομολογήσουμε το περιστατικό που μπορεί να είναι ύποπτο τόσο γρήγορα και άμεσα, έτσι ώστε να μην χρειαστεί να περιμένουμε 2 ή 3 24 ώρα από το Παστέρ την απάντηση. Οπότε καταλαβαίνετε πόσο έτοιμοι είμαστε εργαστηριακά και σε ανθρώπινο δυναμικό. Επίσης, η συμβολή και των Δήμων είναι τεράστια, όχι απλά ουσιαστική, όχι μόνο του Δήμου, αλλά και όλων των συμπολιτών σας. Είναι η πρώτη φορά στα 30 χρόνια καριέρας μου που βλέπω την κοινωνία να έρχεται κοντά στα νοσοκομεία. Ελπίζουμε αυτό να συνεχιστεί και αργότερα, γιατί αυτό ήταν το πρόβλημα της κοινωνίας σήμερα. Δεν είχαν στηρίξει το σύστημα υγείας. Καταλαβαίνουμε τώρα ποια είναι η πραγματικότητα, το καταλαβαίνει όλη η κοινωνία και θέλουμε και μετά από τον πόλεμο, μετά την νίκη που θα έχουμε απέναντι σε αυτόν τον ιό, να είστε όλοι εδώ για να συνεχίσουμε να φτιάξουμε το νοσοκομείο που σας αρμόζει. Κυρία Σαρίδη, πόσα τεστ έχουν γίνει μέχρι τώρα? Συνολικά και στα δύο νοσοκομεία έχουν γίνει γύρω στα 100, τα οποία έχουν πάει στο Παστέρ ή στο Ρίο ανάλογα και έχουν γίνει και κάποια τεστ με το μηχάνημα, έτσι ώστε να δούμε γρήγορα τι ακριβώς περιστατικό ήταν αυτό που είχαμε στα επίγοντα. Και ευτυχώς μόνο... Έχουμε συνολικά, για να μην υπάρχει παραπληροφόρηση, συνολικά 4 θετικά διαγνώστηκαν στα νοσοκομεία της περιφέρειάς σας, εκ των οποίων επισημαίνω ότι κανένα δεν ήταν ντόπιο κρούσμα. Δηλαδή, καταλαβαίνετε τι σημαίνει να μην έρθουν στις περιοχές εδώ άτομα από όλη την περιφέρεια.